θέλουν όλοι πραγματικά να αναδειχθεί η ιδέα του μύθου εδώ που γεννήθηκε. Γεννήθηκε στον Όλυμπο. Άρα λοιπόν η σύνδεση της ιδέας με τον τόπο τους μαγεύει, τους συντριγκάρει, τους δημιουργεί συναισθήματα καταπληκτικά και θέλουν εντογενάστερα αυτής της ιδέας και του εγχειρήματος να είναι παρόντες. Εδώ είμαστε με τον κύριο Λυσαρίδη, αυτή την εξέχουσα προσωπικότητα. Σημαντική είναι προσωπικότητα. 95 χρονών έφηβος και το τονίζω, 95 χρονών έφηβος, με διάβια πνεύματος και κινητικότητα. Πρώην πρόεδρος της Κυπριακής Βουλής. Βεβαίως, και έχει εκδηλώσει το ενδιαφέρον του στο πρώτο συνέδριο που θα κάνουμε της Μυθολογίας να είναι παρόν, όπως και εδώ που είμαστε με τον κύριο Μύρου, τον πρόεδρο της Κυπριακής Βουλής, και αυτός περιμένει την πρόσκλησή μας να έρθει στο συνέδριο, το πρώτο συνέδριο της Μυθολογίας, το οποίο φιλοδοξούμε να κάνουμε στον τόπο μας. Πρέπει να σας πω ότι ο κύριος Ομύρου μας αποκάλυψε ότι υπογράφεται σε λίγες μέρες ένα πρωτόκολλο συνεργασίας της Κυπριακής Βουλής με το Κρατικό Πανεπιστήμιο της Κύπρου, και εφόσον του στείλουμε και εμείς ένα ολοκληρωμένο φάκελο για το σχολείο της Μυθολογίας του Ολύμπου Πιερίων, θα κάνει ό,τι περνά από το χέρι του για να γίνει συγκοινωνός αυτής της προσπάθειας και συμμέτοχος και το Κυπριακό Δημόσιο Πανεπιστήμιο. Νομίζω ότι σιγά σιγά βγαίνει και σχηματοποιείται η έννοια του σχολείου Ολύμπου Πιερίων. Όπου πηγαίνουμε ως μικροί Απόστολοι και κοινοποιούμε αυτή μας την ιδέα, αμέσως αγκαλιάζεται από όλους τους ανθρώπους των γραμμάτων και της πολιτικής, και θέλουν όλοι να συμμετέχουν σε αυτή την τεράστια προσπάθεια, γιατί οφείλω να σας ομολογήσω ότι ξεφεύγει από τα στενά πλαίσια της πιερικής γης αυτή η προσπάθεια, παρότι εδώ θα είναι το κέντρο, παρότι εδώ θα γίνονται όλα, και όλοι θέλουν να κοινωνήσουν των αχράντων μυστηρίων της ελληνικής μυθολογίας.